Γεια σας μάγκες, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο που εγώ με τον Μπούμπι θα κάνουμε Skybase στο Fortnite μάγκες. Για να δούμε πώς θα γίνει. Μπούμπι πες γεια και εσύ. Παρένθεση, θα πάει τέλεια! Θα πάει τέλεια. Θα κάνουμε Skybase όμως γιατί είμαστε αυτοί. Θα κάνουμε Skybase. Είμαστε εκείνοι. Αν δεν μπορώ να κάνω. Ωραία. Θα κάνουμε drop, ξέρω κάπου μακριά. Wailing. Πέσει κάποιος Wailing Woods ρε μαλάκα. Δεν πέφτει κάποιος Wailing Woods. Δεν μπορεί να είσαι τόσο χαζός για να πέσει Wailing Woods. Τρομερό ξύλο έχει αυτό. Το ξέρω, κυριολεκτικά έχει παντού ξύλο. Ναι, αυτό σου Παντού, είναι δάσος, τι εννοείς. Ή θες Lonely Lodge. Ναι, πάμε Lonely Lodge. Hell no. Ναι, είναι καλά. Γιατί είναι πιο. Όχι hot. I bet. Κατάλαβες. Δεν θέλουμε να είναι hot. Μετά να κάνουν drop όλοι. Σήμερα κάνω το πρώτο βίντεο μαζί με τον Pigger. Πόσο δύσκολο είναι το OG's. Όταν μπήκαμε κανονικό battle με τον Eternez, νικήσαμε το δεύτερο παιχνίδι. Όχι ότι ότι με έκανε και ξέρω εγώ Eternez, ακόμα πήρα ξέρω εγώ 18-3 για 18-3. Καλώς Eternez. Εντάξει, μέτριος. Λίγο καλύτερος από σένα ξέρω εγώ. Α, όχι, δεν πρέπει να... Ρε, παράδεκτο. Βγάλτε το από το βίντεο του. Όχι! Το βίντεο! Δεν έπεισε κανένας Μπούμπι, ωραία. Κάνε drop και έχεις να φαρμάρεις. Ούτε ένας δεν έπεισε. Θα πάρω και λίγο όπλα ρε μπρο. Όπλα, τι όπλα να πάρεις, θέλουμε shield αν είναι να βρεις. Ναι. Έχει ένα τσέσι αυτό. Ω! Σκόπτω στο rifle και μία πεντάρα. Πώς πέφτουν άτομα εδώ πέρα! Ρε, πέφτουν άτομα! Τι στο καλό έχετε! 24! Τι λάξτε! Ας τον πήγα! Είναι καλός. Φωνάτης ο άλλος. Τρέχει. Έλα εδώ! Έλα εδώ, Στη γέλο ρε. Ωραία, εσύ φάρμαρε να βρεις. Στη γέλο! Εγώ φάρμαρω τέτοια, εγώ φάρμαρω μάτς. Και εγώ τι να κάνω, έχει heals. 9, ναι, ψάξε heals παντού. Θέλει 9 από το τέτοιο και οι δύο. Ναι, θέλουμε 9 από όλα, Δεν ξεκινάμε ακόμα Skype, θα ξεκινήσουμε λίγο πιο μετά. Ναι, το ξέρω. Ποιος έσπασε το πάτωμα? Για ποιο λόγο να σπάσει ένα πάτωμα? Τι είχε? Σλέμπλους. Ω, Σλέμπλους, ναι, αυτό είναι καλό. Absolutely great. Ωραία, φαρμάρουμε, θα πάρει πολύ ώρα. Θέλουμε να... Κάπου εδώ έχει chest, έχει δύο chest. I'm jerking off my dick right now. I got less of my dick right now. Hyper realistic. Το βίντεο θα φάει demonetize. Ποιος θα φάει demonetize? Το καβλί μου θα φάει demonetize. Θα το κάνω σε νέο κανάλι, ξέρω εγώ. Hell no. Γιατί στο άλλο θα είναι. Σαν την Νούκας, γιατί είμαστε OG's εμείς. Σαν την Νούκας θα είναι μόνο τέτοιο ρε. Την Νούκας Fort θα φτιάξεις βέβαια. Την Νούκας Fortnite. Την Νούκας είναι όλα τα παιχνίδια. Θα τα κάνεις με parts, θα είναι ωραίο. Εμίλε, πάρε αυτό. Δεν το θέλω, αλλά θα το έλεγε I don't give a shit. Ω, βρήκαμε εκεί. Φαρμάρε εδώ πάνω. Κάτσε, αν πέσουμε, μας ρίξουν, ξέρω εγώ. Τι θα γίνει, πώς θα πέσουμε και δεν θα φάμε full damage? Θα πάμε πάνω από νερό. Δεν ξέρω. Πήγαινε εκεί πάνω, έχει chest και άλλα έξω. Θα σπάσω όλα αυτά τα πράγματα, δεν μείνες, δεν πάω πάνω. Βαριέμαι τη ζωή μου να πάω πάνω. Θα το σπάσω όλο! Θα το σπάσω! Εν τω μεταξύ γράψαμε ιστορία. Να λέμε και τα νέα μας στο... Να κάνουμε chill Skybase stock. Γράψαμε ιστορία και δεν είχα διαβάσει. Αλλά είχαμε την F μπροστά μου, οπότε... Καλά, πανεύκολη ιστορία γενικά. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο, ξέρω εγώ, να λες τι είναι ο διαφωτισμός. Wow, οι άνθρωποι γίνανε έξυπνοι. Πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό, ναι. Μαζεύω μάτς αυτή τη στιγμή καθώς πάω αυτό το οικοδόμημα. Το οικοδόμημα. 1000 resources mined in the game. Ναι, μόνο 1000 bro. Θέλουμε 3000. Χαίωνα. 3000 τουλάχιστον. Έχω max τέτοιο, θα σου κάνω drop, ξέρω εγώ να έχεις εσύ max. Ωραία, θα φαρμάρω έξτρα, κατάλαβες. Ωραία. Σπάω εγώ τη σκάλα εδώ. Μπαπ. Άλλο να νομίζω, άλλο να στενατήσουν. Ναι! Σπάσε! Έσπασε! Εδώ, κάνε pick up όσο μπορείς. Το χόλο. Δεν είχε τίποτα, είχε μια πάμμον. Ω, είχε. Συνέχισε να φαρμάρεις. Ω, τις 50.
Τέσσερις πεντάρες έχω. Dekubam-dam, I was the night it's shining armor. Πού είναι οι πεντάρες? Ωραία. Μισό την ώρα και τη στιγμή. Μου χάλασε στο κλιπ. Μίλε, δεν έχω ξαναβεί σε YouTube βίντεο χτες. Έχω μπει μία φορά. Όντως, νομίζω τι με νοιάζει. Ναι. Σε φίλο μου που... Μάζεψε τι. Αν βρεις το game, είσαι gay. Ωραία, σε βάλω τότε. Ούτε καν. Αρχίζει από φύ. Fortnite. Όχι. Όπα. Fort Είναι και αυτό από την Epic Games. Ποιο... Είχε μπει και σαν feature στο Fortnite. Fall Guys. Έχουν κάνει collab. Fall Guys. Ναι. Let's go. I'm fucking coming right now, Oasis. Τώρα στην game που το βρήκες, το ξέρεις έτσι. Έλα εδώ προς να βγούμε από το στόχο λίγο. Παίρνω, πώς το λένε. Να φάμε damage ακόμα. Πήρα τέτοιο, πώς το λένε, έπαιρνα τούλο. Αλλά εγώ Τι φαρμάρω, απλά, μην τι νομίζεις απλά. μπρο, έχω ήδη χωρίς να έχω πολλά μάτς. Δηλαδή μόνο ξύλο έχω, δεν έχω τίποτα άλλο. Εγώ έχω 200 τούλο. Παίρνω τούλο αυτή τη στιγμή βασικά, δεν κάνω κάτι άλλο. Ναι, εσύ του βλέπω. Έχω 450, ένα medkit. Βασικά θέλω, αυτή τη στιγμή πρέπει να βρω το ιδανικό, είναι 3 medkit. Εγώ έχω ένα... Το ιδανικό. Ω, βρήκαν bandages, τέλεια. Α, ωραία, καλό αυτό. Και επίσης δεν πρέπει να φάμε damage. Πέθανα, ρίξω. Δεν πρέπει να φάμε damage. Όχι, έπεσα από το βουνό. Θα φαρμάρω... Τώρα δεν είπα, ρίξω πλάκα. Θα φαρμάρω αυτόν εδώ πέρα. Τον τυπά. Γιατί αυτός έχει... Έχει άτομο. Έχω άτομο. Έρχομαι πήγε. Ναι, τσαρασάρουμε, είμαστε too good. Είμαστε too good, το λέω. Πού είναι? Α, που στέγει. Α, έχει ένα τέτοιο εκεί πέρα. Το γάμο το στανιόμιξ. Τι! Τι! Τα Τα μαθηματικά δεν μας σημαντικεύουν. Was the note. Dekubab dem nem, dekubab dem nem, I was the night your sign armor. Έρχεται ο κύκλος. Ω, τέλεια, μέτκιτ. Πέτω το. Τρέχα! Όχι, φάγαμε damage. Dekubab dem nem, dekubab dem nem, I Was the the night night your it's sign shining armor. armor. Δεν πειράζει. Κόβει ένα, εντάξει. Θα φαρμάρω και λίγο. Έλα. Πόσο μακριά είναι ο κύκλος. Δεν με νοιάζει, έχω πει τόσες φορές τη λέξη. Δηλαδή πόσο edit πρέπει να το κάνω αυτό το βίντεο τώρα. Αντί μια πάπια να κάνει κουάκ. Οκ. Quack. Πρέπει να μπούμε στο Storm, πόσο μακριά είναι. Το ξέρω, για γάμο το στάνιο. Έχει και ένα supply drop μέσα στο Storm. Καλό αυτό. Το βλέπω. Και είναι ακριβώς μπροστά μας. Αυτό είναι, σημαίνει ότι η τύχη είναι μαζί μας και ότι θα μου πάρεις μια πίπα, maybe. Κάτσε σε κάθε βρυσία θα μου κάνεις την πάπια. Θα σου κάνω τι, θα αρχίσουμε εδώ το Skybase λέει. Ναι, ωραία. Σε κάθε βρυσία που λέω θα κάνεις την πάπια, θα δω αυτό με την πάπια. Μόνο στο N τέτοιο. Στον... Ακόμα. Όντως. Ναι, στον drop. Έλα εδώ. Μαλάκα! Τον άκουσα. Ναι, τρώμε snipe. Τον βλέπω. Δεν τρώμε snipe, απλά τον άκουσα. Όχι, τρώμε snipe. 31. I bet. Ναι, τρώμε snipe, baby. Από πού είναι ο Πούσης? Πάνω. Ω, δεν πρέπει να χτίσω. Πρέπει να φύγουμε, baby. Από πού ρε, Bigger? Έλα από πίσω να φύγουμε. Μαλάκα, οκ. Hell no. Δεν το ρίσκαμε αυτό. Πρέπει να φύγουμε, dekubam-dam. Δεν το λες σωστά. Dekubab dam nem. I was alive, like the shining moon. Dead. Μπράβο ρε Bigger. Πού είναι άλλος? Double τέτοιο. Εκεί πέρα. Έχουμε συνδύσει double minigun τέτοιο ρε bro. We have to. Dead! It's a knocked! Έχει άλλο εδώ!
Το ξέρω, αλλά δεν έχω τίποτα άλλο. Αυτό πρέπει να ρασάρω λίγο αυτόν εδώ. Ναι, πήγαινε πάρε τα πράγματα του, έρχομαι κι εγώ. Έρχομαι, το πάρω το μπλοκ. Μαλάκα, αυτό θα φάω του πούσι του damage. Πάνω box up. Πού είναι, Παίρνουμε το box. Medkits, let's go! Ναι, αυτό θέλουμε. Και ένα τράποχο. Πρέπει να φύγουμε στο Orb. Πού είναι, να, dead. Ναι, το πήρα εκεί. I'm gay. Ωραία, έλα να φύγω. Άτομο! Όχι, τε. Πού είναι ο Μπούστης? Πού είναι ο Μπούστης? Κάμε στο box. Πού είναι? Περίμενε. Κάπου εκεί κάτω είναι, Ναι, αλλά πού? Ναι, νάτος. Σε μένα. Figure. Dead. Ναι, shit, τα πράγματα του. Teku bam dam. I was the night inside nigger born in your booty. I was the night. Ωραία, φύγαμε. Φτώχτονο, Έλα, γιατί πρέπει να φύγουμε, μιλός να τραγουδάει το I. Was the night inside. Όχι πάλι. Όταν πάμε στον μπορώ να κάνουμε skybase. Έχω max match σχεδόν. Fuck! Φέρος! Έχω 3 μέτρη την Bigger, αυτό που έλεγα. Ναι, δεν λέει Dekubobdem. Λέει Dekubobdem. Θα αρχίσω να λέω. Θα αρχίσω να λέω. Έλα, γρήγορα. Δεν μπορώ! Μόνο τέτοιο θα έχεις. Όχι, δεκάτομα. Εμείς θέλαμε να κάνουμε skybase για να μην μας δει όλο το τέτοιο. Τι δεκάτομα. Τώρα θα κάνουμε skybase, ρε, μην φοβάσαι. Τώρα skybase. Ναι, στο top 10. Έλα να κάνουμε skybase, ρε φίλε. Teku bam dam. Πάρε medkit, έχεις medkit. Ναι, δεν ξέρω πώς θα κάνουμε drop κάτω. Δεν ξέρω. Έλα ρε μαλάκα, έχει άτομα. Πρέπει να βρούμε bounce τέτοια γι' αυτό. 105! Μαλάκα τον πέτυχα. Είμαι τρομερός. Πρέπει να χιλάρω. Πρέπει να χιλάρω. I'm gay. Έλα. Αν αρχίσω τέτοιο. Νομίζω είδα παίκτη εδώ, Μπούμπι. Είδα παίκτη εδώ πέρα. Δηλαδή, you have to be kidding me, δηλαδή. Νομίζω δεν είδα να έχει teammates, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Πάμε, ραστάρουμε, δεν μοιάζει. Να ρεσάρουμε. Έχει άτομα. Για να το έκανα αυτό. Φύγαμε για skybase. Τι skybase στα 10 άτομα ρε μπρο. Εντάξει πάμε. Εδώ πάνω, στο βουνό, να πάρουμε Ναι. advantage. Πώς θα σκάσουμε κάτω στα Δηλαδή τι πρέπει να κάνουμε. Shit. Όχι, κάνουνε Oh fight. shit. Γρήγορα, πήγαινε Έλα. γύρω από το βουνό. Ήσαν τι είναι αυτό ρε βουνό, γάμο το βουνό. Χάμα το, πού Δεν έχει. πήγαινε πάνω. I'm a nigger. Έλα, skybase. Shit. Έλα, Εμίλια. Έτοιμος. Ωραία. Έλα. Μας βλέπουν, παλεύουνε. Δεν πειράζει. Έχει νερό πουθενά. Δεν έχει πουθενά. Δεν πειράζει! Φύγουμε! Μπούμι! We got to go! Μπορείς να πας. Μας ρίχνουνε. Μας το σπάνε. Όχι! Teku bam dam! Όχι! Τι κάνεις, τρέχεις καν. Τρέχω ρε μπρο, απλά χιλιάρω γι' αυτό. Θα τα καταφέρεις. Η μαμά μου έκανε μια δήλωση. Ότι θα πάει να φάει με τον πατέρα μου και την αδερφή μου. Θα καταφέρεις να φτάσεις ή όχι. Δεν νομίζω. Αλλά χιλιάρω, οπότε δεν ξέρω. Ξέρεις κάτι, τρέχα όσο πιο πολύ μπορείς να μου δώσεις όλους τα μάτς να το κάνουμε μόνος σου τουλάχιστον. Ναι! Και την πάμε μου να πάρεις γιατί έχω μια καλή πάντα. 2,
Έχω Τρέχα. ένα bandage. Τρέχα, φύγε, τρέχα. Τρέχω. Τρέχα, στο μωρί. Τρέχω! Ναι. Σιγά, σιγά. Όχι, δεν έχω sprint! Δεν έχω sprint! Πήγε, σε βλέπω. Μπρο, το βγαίνει legit το Skybase. Ναι. Sky fresh με το Sky Mist εδώ πέρα. ρε. Όχι! Please, χιλάρω. Μπορώ να σου πετάξω. Έλα! Πάρ' το. Τρέχω! Τρέχα, πήγε. Προβίνω! Έλα, και να μην Και φωνάξεις. 5, 4, 3, 2, είμαι ζήσει! Και ξέρω εγώ πέφτει αμέσως κάτω. Μην με προκαλείς, θα πέσω. Sky fresh to Sky base. Sky fresh to Sky base. Όχι πάλι! Όχι πάλι! Τρέχα, μη τρέχα. Θα πέσω κάτω. Θα πέσω κάτω και μετά θα γελάω όλη μέρα. Έχω 4 σφαίρες σε γιάρα, το ξέρεις έτσι. Τώρα έχω 3, τώρα έχω 2, τώρα έχω μία σφαίρα Θα γιάρα. μας δούνε ρε, θα μας δούνε. Α, ναι, τώρα έχω μία σφαίρα γιάρα. 6 άτομα. Μία σφαίρα. 6 άτομα. We got this. We got this. Μία σφαίρα γιάρα. Top 2 για μένα είναι νίκη. Top 2 για μένα είναι νίκη. Ωραία, Και φέρε μου εμένα. όλους στα μάτς. Ωραίος. Άιμπε. Ω, έχει κάποιο από κάτω. Crouch, περίμενε εδώ. Δεν κουμπάμε, δεν κουμπάμε. There goes my figure. Όχι! Πάω να ανοίξω τον νο. Είναι πάνω σε ένα δέντρο. Έλα, μη με σπάσουνε, σε παρακαλώ. Πόσα teams είναι, είναι 2 squad, είναι 2 duo ακόμα. Γιατί. Όχι, είμαι σε δέντρο, δεν θέλω να είμαι σε δέντρο. Wait, κατέβω με σκάλα. Όχι, δεν με δούνε ρε. Ναι, Εγώ πυροβολισμούς. πυροβολάνε το supply drop, τον βλέπω. Πυροβολάνε το σκοτεινά. Το βλέπω! Το Μην βλέπω. ανοίξεις! Θα σε δώσω! Πάω να σου φάω. Πού είσαι? Με είδανε. Πού είσαι? Δεν νομίζω να με είδανε. Δεν με έχουνε δει. Πού είναι? Είναι εκεί πέρα. Με Μαλάκα, ήταν το πιο τραγικό fall που έχω πάθει ποτέ. Δεν νομίζω να με έχουνε δει. Λέμε Μπούμπι, έρχονται πιο κοντά. Μπούμπι, φοβάμαι, έρχονται πιο κοντά. Έρχομαι! Ατάκ. Μη με δούνε, σε παρακαλώ. Με είδανε. Νομίζω με είδανε. Όχι! Έρχομαι! Κάνουνε Skybase! Κάνουνε Skybase! Σπάσ' τους, νέγερ, Τους έσπασα! Τους έσπασα, δεν το πιστεύω! Νέγερ! Notice, you have to notice, you notice. Πού είναι οι άλλοι τελευταίοι? Δεν έχω ιδέα. Είναι αλήθεια. Πήγε να μας snipe, το λέω. Φαντάσου να είναι bots. Το φαντάζεσαι? Έχεις κάτι να πες κάτω. Όχι. Τι σου είπε. Έχω πει 800. Σε κάθε δευτερόλεπτο του βίντεο θα πρέπει να βάζεις squawk. Τελείωσε το βίντεο, θα τελειώσει εδώ το βίντεο. Όχι ακόμα. Σε παρακαλώ να είναι bots και να πεθάνουνε μόνοι τους. Βίκτορ, είσαι Skybase. Να πέσω κάτω, ξέρω εγώ.
Πώς! Αν έχεις τα... πήγε. ναι. Μη το μισάρεις. Να πέσω κάτω με Όχι, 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 όχι. Όχι ακόμα. Αν το καταλάβουνε, πέφτεις. Αν καταλάβουν ότι σε δουν, όχι ότι σε πυροβολήσουνε. Είναι στα πύρο, πού είναι? Δεν θα έχω κάνει skybase. Δες πάνω. Αν έχεις sky limit. Με πυροβόλησα. Να, δεν με έχουν δει. Το να σας σναϊπάρω. Κατέβα, όχι snipe. Ναι! Δεν το πιστεύω! Όχι, δεν έχω φλόρ! Μάτιλ, όχι! Δεν είχα φλόρ, έπρεπε να το κάνω reset. Ήταν καλός. Όχι. Δεν ήταν καλός! Όχι, εντάξει μαλάκι, δεν μπορώ να νικήσουμε έτσι, όχι. Αλλά Έλα, ρε, ήταν bro. καλή προσπάθεια ρε. Δεν είχα Καλό. τα Κάντε φλόρ. like όλοι για part 2.